Νομίζω ότι ο υπότιτλος, αν θέλετε, ερμηνεύει την προσέγγιση του βιβλίου που λέει «Οι συνέπειες της κρίσης του κομματικού συστήματος 1981-2011». Οπότε, αν θέλετε, το βιβλίο αυτό συνδέει την οικονομία με το χώρο της πολιτικής και το κομματικό σύστημα. Και η άποψη που βγαίνει από αυτό το βιβλίο είναι βεβαίως αυτό που νομίζω ότι όλοι το αισθανόμαστε, ότι το κομματικό σύστημα είναι υπεύθυνο για αυτό το δρόμο προς την Άβυσσο. Και ξεκινάει από το 81, γιατί βεβαίως η μοιραία τετραετία, κατά την άποψή μου, είναι τετραετία 81-85, η οποία ήταν μια τετραετία λαϊκισμού και κρατισμού, δηλαδή επεκτάθηκε ο δημόσιος τομέας, εκτινάχθηκε το χρέος από εκείνη την εποχή, φτάσαμε να είναι 110% του ΑΕΠ από 30, ο δημόσιος δανεισμός ανέβηκε 5 φορές. Και από εκεί και πέρα, βεβαίως, γιατί δεν πρέπει να δαιμονοποιεί κανένας μία εποχή. Έτσι. Όταν ακολουθούν τόσες άλλες στη συνέχεια, ακριβώς, στην ίδια ακριβώς πορεία. Στην ίδια ακριβώς πορεία δεν έγιναν οι κατάλληλες αλλαγές για να μειωθεί ο δημόσιος τομέας. Και το παράδοξο, κυρία Τσαμανίδου, είναι το εξής, ότι όλοι οι πολιτικοί αρχηγοί, του Ανδρέα Παπανδρέου συμπεριλαμβανομένου, δήλωναν ότι το πρόβλημα ήταν ο δημόσιος τομέας. Δηλαδή, από το 85 και πέρα, ο Παπανδρέου, όταν πήρε τα μέτρα λιτότητας της εποχής εκείνης, είπε ότι είναι όνειρο θερινής νυχτός να πιστεύουμε ότι θα αναπτυχθούμε με αιχμή του δόρατος στο δημόσιο τομέα. Και από εκεί και πέρα φτάσαμε στα μέσα της δεκαετίας του 90. Έχουμε δύο πρωθυπουργούς που ακολουθούν, οι οποίοι, ναι μεν τα κόμματά τους είναι προβληματικά, αλλά στους οποίους επενδύονται ελπίδες, που είναι ο Σιμίτης και ο Καραμαλής, και οι οποίοι διαψεύδουν τις ελπίδες, κάνουν κάποιες αλλαγές. Ο Σιμίτης συντελεί στο να μπούμε στην ΟΝΕ, αλλά οι δομές της οικονομίας δεν αλλάζουν. Και μετά, όταν συμβαίνει η διεθνής κρίση, αυτές οι αδύναμες δομές κλειδωνίζονται και ουσιαστικά καταραίουν. Για να φτάσουμε στο σήμερα και να καλούμαστε να απαντήσουμε σε ερωτήματα τα οποία διαβάζουμε στον πρόλογο του βιβλίου του κυρίου Λούλη. Ρωτάτε λοιπόν, ψάχνω να βρω και τις ερωτήσεις σας, κύριε Λούλη, παράλληλα, διότι λέτε, όφυλαν να αλλάξουν συθέμελα τα κόμματά τους τόσο ο Σιμίτης όσο και ο Καραμαλής. Δεν το έπραξαν για διαφορετικούς λόγους. Ναι. Ήτανε μια ευκαιρία να αλλάξει το σύστημα πραγματικά και ήτανε τόσο μεγάλο το κόστος που δεν το τόλμησαν οι δύο ή υπήρχαν άλλοι που τους σταματούσαν? Κοιτάξτε, αυτό το θέμα των κομμάτων είναι εξαιρετικά κρίσιμο. Mm-hmm. Δηλαδή, επειδή τα κόμματα, τα ίδια τα κόμματα από τη φύση τους, τα δύο μεγάλα κόμματα, στην ουσία συντελούσαν στη διεύρυνση και τη συντήρηση του δημόσιου τομέα λόγω των πελατειακών σχέσεων, παρά το ότι η κοινή γνώμη πλέον από τα μέσα της δεκαετίας του 80 και πέρα πίστευε σε ιδιωτικοποίηση, σε μείωση του δημόσιου τομέα, οι κομματικοί μηχανισμοί στην ουσία ήθελαν το μεγάλο κράτος. Εξού και αυξάνονται οι προσλήψεις στο δημόσιο τομέα όλα αυτά τα χρόνια. Έγινε καμιά προσπάθεια να σταματήσει όλο αυτό? Όχι. Έγινε, και αν έγινε, έγινε εξαιρετικά περιστασιακά και πρόσχερα. Και μετά συνεχιζόταν το ίδιο πράγμα. Και λέω για διαφορετικούς λόγους, διότι ο μεν Σιμίτης, αν θέλετε, είχε μια δική του πορεία ανεξάρτητα από το κόμμα του. Η σχέση του με το κόμμα του ήταν μια δύσκολη συμβίωση. Mm-hmm. Ο δε Καραμαλής ήταν υπερβολικά ταυτισμένος με το κόμμα του. Και άρα υποτίμησε το γεγονός ότι ο κομματικός του μηχανισμός, ανεξάρτητα από την βούλησή του, αν θέλετε, θα προχωρούσε στην επέκταση των προσλήψεων, της σπατάλης κλπ. Και βεβαίως της διαφθοράς, δύο πολύ έντιμοι πολιτικοί, και ο Σιμίτης και ο Καραμαλής, και γύρω τους γινόταν, να το πω λαϊκά, γινόταν πάρτι. Έχει σταματήσει αυτό, πιστεύετε, τώρα? Κοιτάξτε, τώρα δεν υπάρχουν και πολλά χρήματα για να γίνει πάρτι. Αλλά οι παθογένειες είναι εκεί. Δηλαδή, επειδή αυτά τα κόμματα δεν έχουν αλλάξει, ούτε ο Γιώργος Παπανδρέου έκανε τις αλλαγές που έπρεπε να κάνει στο κόμμα του. Πρόθεσε κάποιους λίγους νέους ανθρώπους, πετυχημένους υπουργούς. Οι άλλοι δικοί του άνθρωποι ήταν δεύτερης διαλογής, αποτυχημένοι άνθρωποι, οι οποίοι δεν θα έπρεπε να είχαν γίνει υπουργοί. Η Νέα Δημοκρατία σήμερα είναι πιο λαϊκιστική από ό,τι ήταν ποτέ. Και ο λαϊκισμός είναι πάντα συνδεδεμένος με την επέκταση του δημόσιου τομέα. Διότι πώς θα εξυπηρετήσεις, αν δεν έχεις ένα μεγάλο δημόσιο τομέα και θα βολέψεις τους δικούς σου? Λοιπόν, γι' αυτό και τα συμπεράσματα αυτού του βιβλίου είναι απαισιόδοξα. Δεν είμαι από τη φύση μου απαισιόδοξος, κάθε άλλο. Θα έλεγα όμως ότι με αυτό το παθογενές κομματικό σύστημα
Δεν μπορώ να φανταστώ πώς το συγκεκριμένο σύστημα μπορεί να δώσει λύση στην οικονομία. Η μόνη λύση ποια θα είναι, δηλαδή? Κοιτάξτε, η λύση που έχουμε τώρα αυτή τη στιγμή είναι πολύ θετική. Δηλαδή το ότι τοποθετήθηκε ένας τεχνοκράτης, ο οποίος ξέρει το αντικείμενό του, ο οποίος συμβολίζει, αν θέλετε, και αυτή τη χαμένη ευκαιρία του να πάρουν τα κόμματα τέτοιους ανθρώπους. Τους φοβίζουν πολλούς οι τεχνοκράτες, κύριε Λούλη. Έχετε απόλυτο δίκιο. Υπάρχει όμως το εξής ενδιαφέρον, ότι η κοινή γνώμη, αν τη ρωτήσετε, θα σας πει ότι θα ήθελε να γίνονται υπουργικά συμβούλια με ελάχιστους βουλευτές, με πολλούς τεχνοκράτες, γιατί συνειδητοποιούν ότι το κομματικό προσωπικό στην πράξη έχει αποτύχει. Και βεβαίως τους φοβίζουν. Δεν είναι τυχαίο ότι και τα δύο μεγάλα κόμματα δεν το θέλαν τον Παπαδήμο ως πρωθυπουργό. Κάναν ό,τι μπορούσαν να βρεθεί άλλη λύση. Και εκεί πάω στο επόμενο. Απειλείται η δημοκρατία από τους τεχνοκράτες? Ούτε κατά διάνοια. Γιατί? Θα σας πω γιατί. Έβλεπα μερικές πολύ ενδιαφέρουσες συνεντεύξεις στα δορυφορικά κανάλια σε σχέση με την Ιταλία, η οποία, όπως ξέρετε, έφτιαξε μια κυβέρνηση μόνο τεχνοκρατών και βγαίναν βουλευτές, σοβαροί νέοι άνθρωποι, οι οποίοι λέγαν το εξής. Ακούστε να δείτε. Υπάρχουν έκτακτες συνθήκες. Θέλουμε ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να διαχειριστούν την κρίση για να σωθεί ο τόπος μας. Ο ένας ήταν δεξιός, ο άλλος αριστερός. Αυτή η κυβέρνηση θα περάσει από το κοινοβούλιο, θα την εγκρίνει το κοινοβούλιο, η εκλεγμένη. Άρα είναι μια κυβέρνηση που έχει τη λαϊκή νομιμοποίηση και θα κάνει το έργο της μέχρι το 2013, και δεν έχουν τις αχλαμάρες αυτές που πάνε να κάνουμε στην Ελλάδα τώρα εκλογές μέσα σε 3 μήνες. Θα αφήσουν αυτούς τους ανθρώπους να κάνουν τη δουλειά τους. Λοιπόν, μου λέγατε πριν τι ελπίδες μπορεί να έχουμε. Εγώ θα σας πω, η μόνη ελπίδα που αισθάνομαι ότι μπορούμε να έχουμε είναι η εξής. Να οδηγηθούμε μετά τις εκλογές σε ένα διέξοδο, να μην υπάρχει κάποιο πανίσχυρο κόμμα, να μην μπορεί να προέλθει πρωθυπουργός, γιατί δεν το αποδέχονται από κανένα από τα μεγάλα κόμματα, και να ξαναφωνάξουν αυτόν τον άνθρωπο ή όποιον άλλον άνθρωπο, ο οποίος όμως εκείνη την ώρα πλέον να θέσει και ορισμένους όρους και να πει: κύριε, εγώ θα αναλάβω, αλλά θέλω να πάρω μαζί μου τον Υπουργό, θα επιλέξω εγώ τον Υπουργό Οικονομικών, τον Υπουργό Ανάπτυξης. Κύριε Λούλη, το να συμβουλεύουν πολιτικοί τον τεχνοκράτη δεν είναι λίγο οξύμορο? Δηλαδή, μέχρι σήμερα οι πολιτικοί την ασκούσαν οι πολιτικοί και είχαν συμβούλους τεχνοκράτες, καθηγητές κλπ. Το να αντιστραφούν οι όροι αυτοί θα μπορούσε να κρύβει κινδύνους. Κοιτάξτε, οι πολιτικοί δεν θα συμβουλεύουν τους τεχνοκράτες ή θα συνυπάρχουν με τους τεχνοκράτες. Και ειδικά σε ορισμένους τομείς δεν νομίζω ότι οι πολιτικοί έχουν να εισφέρουν και πάρα πολλά. Δηλαδή, έχει αποδειχθεί ότι στον τομέα της οικονομίας οι πολιτικοί δεν είχαν ιδιαίτερα καλή σχέση με την οικονομία. Λοιπόν, θα έλεγα ότι οι ίδιοι οι πολιτικοί θα έπρεπε να αξιοποιούν τους τεχνοκράτες. Και αν θέλετε, και μια από τις παθογένειες του συστήματος όλα αυτά τα χρόνια ήταν ότι αυτά τα κόμματα κλείνονταν συνέχεια στον εαυτό τους. Mm-hmm. Δεν ανοιχτήκαν στην κοινωνία να φέρουν επαγγελματικά πετυχημένους. Και ξέρετε, δεν είναι οι καθηγητές πανεπιστημίου που θα μας σώσουν. Καθηγητές πανεπιστημίου και αυτοί στον κόσμο τους. Είναι άνθρωποι της αγοράς. Οι άνθρωποι που έχουν μάθει να διοικούν. Τέτοιοι άνθρωποι πρέπει να αναλάβουν πόστα. Και αυτούς τους ανθρώπους τους κλείσαν τις πόρτες. Και όσο πιο υποβιβάζεται η πολιτική, τόσο αυτοί οι άνθρωποι δεν θέλουν να μπουν στην πολιτική. Μάλιστα. Πάμε λίγο στα κόμματα του σήμερα. Έχουμε καταρχάς, βρισκόμαστε σε ένα πλήρες αδιέξοδο. Δείχνει να είναι πλήρες αδιέξοδο. Με την περίφημη, με την έκτη δόση, χρήματα δηλαδή που έχουμε ανάγκη για να αναπνεύσουμε και να πάμε παρακάτω. Και μια υπογραφή που ζητούν οι Ευρωπαίοι ηγέτες, οι ξένοι. Εσείς τι θα συμβουλεύατε σε αυτή τη φάση? Κοιτάξτε, μ' αρέσει να χρησιμοποιήσω τη λέξη συμβουλεύω, αλλά θα σας πω τη γνώμη μου. Ναι, μπορεί να είναι βαριά λέξη. Ναι. Αλλά... Ναι, όχι, γιατί θα έδειχνε μία έπαρση. Θα σας πω τη γνώμη μου. Καταρχήν, το πρώτο πράγμα το οποίο θα έπρεπε να είχαμε κάνει είναι αυτές τις υπογραφές να τις είχαμε ολοκληρώσει. Δηλαδή, αυτή η δίθεν ταύτιση της εντός εισαγωγικών υπερηφάνειας κάποιου πολιτικού αρχηγού δίθεν με την υπερηφάνεια της χώρας δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Αυτή τη στιγμή, δεν έκανε αρκετά βήματα ο κύριος Σαμαράς μέχρι στιγμής. Έκανε πίσω σε ολόκληρη τη λογική του, σε ολόκληρη την αντιμνημονιακή του στάση. Αυτό είναι... Προκειμένου να πάμε στην καταβολή της δόσης. Δεν θα χρησιμοποιήσω τη λέξη αρκετά βήματα. Θα έλεγα ότι έκανε ένα βήμα. Αλλά και αυτό το βήμα είναι κολοβό. Διότι δεν μπορείς να... Αυτό είναι ελληνική πρωτοτυπία. Δεν μπορείς να συμμετέχεις σε μια κυβέρνηση και να λες εγώ δεν είμαι συνυπεύθυνος. Δηλαδή, εσείς κυβερνάτε, εγώ δεν ασχολούμαι. Είμαι απ' έξω. Προτείνω τον κύριο Πετσάλινικο, δέχομαι τον κύριο Πετσάλινικο, μια χαρά. Ενώ υποθέτω ότι καταλάβαινε ότι δεν θα έπρεπε να είναι αυτός ο άνθρωπος πρωθυπουργός, διότι δεν με αφορά. Δεν τον αφορά το μέλλον του τόπου με τον χ πρωθυπουργό, δεν τον αφορά με τους χ υπουργούς. Λοιπόν, αυτό ήδη είναι μια κολοβή διάσταση. Επιπρόσθετα θα έλεγα ότι το θέμα της υπογραφής, αν θέλετε,
δείχνει ότι οι βασικές αντιλήψεις που κυριάρχησαν όλο αυτό το διάστημα δεν έχουν αλλάξει. Κυρία Τσαπανίδου, για μένα είναι αδιανόητο όταν φτάσαμε στην ψήφιση του μεσοπρόθεσμου προγράμματος να μην υπάρχει ένα κόμμα της αντιπολίτευσης που να το ψηφίσει. Εκείνη την περίοδο, αν δεν πέρναγε το μεσοπρόθεσμο, η χώρα θα χρεοκοπούσε. Και γιατί δεν το κάνανε? Διότι πιστεύαν ότι η πλειοψηφία τότε θα κατάφερε να το περάσει. Άρα είπαν, νύπτουμε τα σχήρας μας. Δεν αντιμετωπίζεται έτσι. Είναι εγκλωβισμένος ο κύριος Σαμαράς τώρα, μπορεί να βγει από αυτή τη δύσκολη θέση, εκτιμάται? Υποθέτω ότι όλοι ψάχνουν κάποια φόρμουλα απεγκλωβισμού. Αλλά αυτό βλέπετε είναι ο χώρος της μικροπολιτικής. Δείχνει και πάλι, ξεφύγουμε από τα πρόσωπα, την παθογένεια της πολιτικής. Εγώ θα μείνω λίγο περισσότερα στα πρόσωπα και θα σας ρωτήσω για τον κύριο Παπανδρέου. Ήταν έξοδος με πλάγια βήματα το περίφημο δημοψήφισμα? Ήταν το δημοψήφισμα η αιτία που φτάσαμε σε αυτή την κατάσταση? Και γιατί το έκανε, πιστεύετε? Κοιτάξτε, ο κύριος Παπανδρέου ήταν ένας πολιτικός αναμφίβολα με καλές προθέσεις, όπως πιστεύω ότι όλοι οι πρωθυπουργοί είναι. Νομίζω ότι στη γενική κατεύθυνση ήθελε να κάνει πράγματα και το βασικό μας πρόβλημα ήταν οι μεταρρυθμίσεις. Αν είχαμε κάνει μεταρρυθμίσεις, το έχει πει και ο κύριος Προβόπουλος, δεν θα ήταν βαθιά η ύφεση. Ασφαλώς θα περνάγαμε από φάση ύφεσης. Αλλά η οικονομία σιγά σιγά θα συνερχόταν. Θα μειωνόταν ο δημόσιος τομέας. Εκεί η κυβέρνηση έκανε κάποια βήματα στη μείωση του ελλείμματος, αλλά δεν προχώρησε εκεί που χώλαιναν όλες οι κυβερνήσεις των τελευταίων ετών. Δεν γίναν μεταρρυθμίσεις. Δεν τόλμησε. Δεν τόλμησε. Η αριστερά τι ρόλο παίζει σε όλη αυτή την κατάσταση? Κοιτάξτε, εδώ υπάρχει κάτι το οποίο ίσως δεν έχει γίνει ευρύτερα αντιληπτό. Πέραν του ότι έχουμε να κάνουμε με μια αριστερά, ενώ το ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΚΕ, που κατά την άποψή μου είναι από τις πιο ακραίες τοποθετήσεις τους στην Ευρώπη, γιατί δεν ξέρω αν ξέρετε, είχα συνεργαστεί και με τον Χριστόφια στις τελευταίες εκλογές της Κύπρου και έχω δει τη σύγχρονη μορφή της αριστεράς. Λοιπόν, η αριστερά όμως δεν θα αλλάξει στάση. Διότι έχουμε ένα παράδοξο το οποίο δεν έχει γίνει ευρύτερα αντιληπτό. Ότι τα κόμματα της αριστεράς αυξάνουν τα ποσοστά τους αυτή τη στιγμή. Και αν βάλετε και τον κύριο Κουβέλη, θα δούμε ότι τα ποσοστά είναι εντυπωσιακά. Την ώρα που οι ιδέες της αριστεράς έχουν υποχωρήσει. Διότι μία δημοσκόπηση μετά την άλλη δείχνει ότι ο κόσμος θέλει μείωση του δημόσιου τομέα, θέλει ιδιωτικοποίησεις. Όταν τους ρωτάς ποιες είναι οι επιχειρήσεις που προσφέρουν στον τόπο, θα σου πούνε ιδιωτικές και όχι δημόσιες. Και παρόλα αυτά, επειδή είναι πάρα πολύ θυμωμένος ο κόσμος και θέλει να αποδοκιμάσει, ψηφίζει τα κόμματα της αριστεράς. Λοιπόν, αυτά τα κόμματα, ειδικά τα δύο, που βλέπετε και τα ποσοστά τους να ανεβαίνουν, το ΚΚΕ είναι μια ιδιάζουσα περίπτωση, έχει τις απόψεις του, δεν τις αλλάζει. Λοιπόν, αυτά τα δύο κόμματα δεν πρόκειται να συμπεριφερθούν υπεύθυνα, ούτε θα συμμετάσχουν στις διαδικασίες. Ο Κουβέλης είναι και αυτό στο μετέχνιο. Βλέπει ότι πάνε καλά τα άλλα κόμματα και ισορροπεί. Άρα, από τα κόμματα της αριστεράς μην περιμένουμε πολλά. Από τα αστικά λεγόμενα κόμματα, ο μεν κύριος Καρατζαφέρης δείχνει μια ευελιξία. Η ευελιξία αυτή σημαίνει ότι αλλάζει γνώμη κάθε μέρα, προσαρμόζεται κάθε φορά, είναι ένας ευέλικτος πολιτικός, αλλά δεν έχει σταθερές απόψεις. Το Πασόκ περνάει τη δική του κρίση, διότι μέσα του λίγοι υπουργοί είχαν δεχτεί την ανάγκη των μεταρρυθμίσεων. Και η Νέα Δημοκρατία είναι, θα έλεγα, η πιο λαϊκιστική αξιωματική αντιπολίτευση της Ευρωζώνης αυτής. Πώς θα μας βρει λοιπόν, με τι πολιτικά σχήματα θα μας βρει η επόμενη μέρα? Αν πάμε σε ένα χρόνο όπως σήμερα, αν μπούμε σε μια διαδικασία εκλογική που δεν θα βγάλει αυτόνομες κυβερνήσεις, όπως λέτε εσείς, πώς θα διαμορφωθεί το σκηνικό αυτό? Κοιτάξτε, στην επόμενη φάση του. Εάν διαμορφωθούν σκηνικά όπου συγκεκριμένα κόμματα θα προσπαθήσουν να δώσουν κομματικές λύσεις, εγώ προσωπικά είμαι απεσιόδοξος. Πιστεύω ότι το προσωπικό πλέον των κομμάτων είναι εξαιρετικά ισχνό σε ποιότητα. Οι άνθρωποι αυτοί δεν είναι σε θέση να αντιμετωπίσουν μια τόσο μεγάλη κρίση. Η μόνη λύση, επαναλαμβάνω, είναι να υπάρξει μια συνεργασία κομμάτων, να τοποθετήσουν κάποιο τεχνοκράτη πρωθυπουργό με 2-3 άλλους τεχνοκράτες σε κρίσιμους τομείς, να συνεννοηθούν μεταξύ τους, να την στηρίξουν όλη την κυβέρνηση. Όχι να λένε εγώ έχω ευθύνη ή δεν έχω. Όλοι θα έχουν ευθύνη. Και να προσπαθήσουν να βγάλουν τη χώρα για 3 χρόνια από την κρίση. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Είναι απλή η λύση. Και όσο έχει νόημα είναι αυτό, κύριε Λούλη. Και κοιτάξτε, είναι τόσο περίπλοκα τα πράγματα τελικώς. Σας ρωτώ γιατί. Αν είμαστε υποχρεωμένοι να εφαρμόσουμε τα όσα η Γερμανία με τα μνημόνια μας λένε, ποιος ο λόγος να μαλώνουμε μεταξύ μας για την Α ή Β πολιτική? Μία θα είναι η πολιτική, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, η πολιτική ασφαλώς θα είναι μία. Αλλά η πολιτική αυτή την οποία μας έχουν συστήσει δεν την έχουμε εφαρμόσει. Δηλαδή, αν κάναμε τις μεταρρυθμίσεις, η πολιτική αυτή δεν είναι μόνο φόροι, δεν είναι μόνο περικοπές.
είναι να κάνουμε αλλαγές, να αλλάξουμε τη δομή της οικονομίας. Γιατί φτάσαμε εδώ? Η δομή της οικονομίας είναι το πρόβλημα. Ότι έχουμε έναν υπερτροφικό δημόσιο τομέα. Η Ιρλανδία είχε πρόβλημα τραπεζών. Δεν είχε πρόβλημα δομής. Εδώ είναι σάπιο όλο το σύστημα. Φτάσαμε να έχουμε 1 εκατομμύριο ανθρώπους που εργάζονται στο δημόσιο τομέα, τον οποίο το συντηρούσε το υπόλοιπο κομμάτι. Σε επιχειρήσεις οι οποίες ξέρουμε ότι είναι σούπερ ελληματικές, να έχουν 50.000 μισθό το χρόνο. Δηλαδή, δεν συντηρείται αυτό το κράτος. Εάν δεν το αλλάξουμε, εάν δεν το συμμαζέψουμε, δεν λέει κανένας να μην υπάρχει κράτος. Θα κυριαρχούμε σε αυτό το κράτος εμείς? Βεβαίως θα κυριαρχούμε σε αυτό το κράτος. Αντίθετα, αν θέλετε, θα είναι ένα κράτος που θα εξυπηρετεί καλύτερα τον πολίτη. Θα είναι ένα κράτος το οποίο δεν θα αναγκάζει τις κυβερνήσεις να βάζουν φόρους για να το συντηρούν. Κατ' εξοχήν, θέλουμε ένα κράτος συμμαζεμένο. Και αυτό μπορεί, δεν είναι ιδεολογικό αυτό, είναι πρακτικό. Και κεντροδεξιά κυβέρνηση μπορεί να το κάνει, και κεντροαριστερή, και συνεργασία κεντροδεξιάς και κεντροαριστερής. Οποιοδήποτε μπορεί να το κάνει. Είναι πρακτικές λύσεις. Έχουμε το μεγαλύτερο δημόσιο τομέα σε δημοκρατική χώρα στην Ευρώπη. Πιστεύετε ότι θα ξαναδούμε πρόσωπα του παρελθόντος να παίζουν ρόλο στο μέλλον, κύριε Λούλη? Κοιτάξτε, το μέλλον ανήκει σε πρόσωπα του μέλλοντος. Δεν νομίζω ότι πρόσωπα του παρελθόντος θα παίξουν ρόλο. Και μπορεί να ελπίσει κανένας ότι αν περάσουμε αυτή τη μεταβατική φάση. Σιμίτης, Καραμαλής θα ξαναβγούνε ποτέ στο προσκήνιο? Δεν το πιστεύω. Νομίζω ότι οι κύκλοι κλείνουν πάρα πολύ γρήγορα στην εποχή μας. Νομίζω ότι από εδώ και πέρα, εάν περάσουμε σε αυτή τη μεταβατική φάση και τα ίδια τα κόμματα αρχίσουν και ανοίγουν, θα μπουν καινούργια πρόσωπα. Εάν δεν μπουν καινούργια πρόσωπα, δεν ανανεωθούμε, θα συνεχιστεί η παθογένεια την οποία βιώνουμε σήμερα. Μάλιστα. Πολύ σας ευχαριστούμε που ήσασταν κοντά μας. Εγώ σας Καλή ευχαριστώ. Συνέχεια.